Σε μία από τις σπάνιες συνεντεύξεις της, η Άννα Βύση μίλησε αποκλειστικά στο Μελέτησέ Το και ήταν χήμαρος αποκαλύψεων. Συναυλίες λοιπόν Κύπρο, αλλά θέλω να μου πει για την Κοντσίτα. Θα σου πω για Απορώ. να ανοίξουμε πρώτα την Κοντσίτα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, Κοντσίτα λοιπόν αγαπημένη, σε λατρεύει. Της έδωσες τις ευχές σου, βγήκε νικήτρια και είπαν άλλοι ότι είναι ένα ωραίο φαινόμενο, παγκόσμιο, πολλοί ασχολούνται μαζί της, και άλλοι ότι ήταν ένα φαινόμενο που τους αηδίαζε κιόλας. Δηλαδή χρησιμοποίησαν και τέτοιες εκφράσεις. Ο κόσμος είναι διαφορετικός. Είμαστε όλοι άτομα. Αυτό σημαίνει και το άτομο. Έχουμε διαφορετικότητα, έχουμε ατομικότητα, έχουμε τα πιστεύω μας, τα γούστα μας. Λοιπόν, όμως, το να φτάνει κάποιος να. Τι να σου πω, ούτε και εγώ θέλω να κρίνω τους άλλους που είναι σκληροί. Εγώ θα σας πω τι μου άρεσε. Όταν είδα τους ημιτελικούς, συγκινήθηκα με το τραγούδι πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, μάλιστα δεν κοίταγα και. Κάπου ήμουν στην κουζίνα και κάτι έφτιαχνα και άκουγα έτσι ευχάριστα και εγώ πέρναγα την ώρα με την Eurovision. Και ακούω ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Και γυρνάω και λέω: αυτό είναι ωραίο τραγούδι. Γιατί άκουγα όλα τα άλλα που άκουγα, δεν ήταν και τίποτα. Και της Ελλάδας σε μένα μου άρεσε, για να σου πω την αλήθεια, από τότε που βγήκε εδώ. Το βρήκα πολύ χαρούμενο και πολύ αισιόδοξο κομμάτι. Ακούω την Κοντσίτα, μου αρέσει η Κοντσίτα. Γυρνάω, κοιτάω και βλέπω κάτι που εικαστικά, αισθητικά, όχι μόνο δεν με ενόχλησε, το βρήκα και ενδιαφέρον. Έτσι. Παρακολουθώ μουσική πάρα πολλά χρόνια. Το 1981 η Μίνα, η σπουδαία αυτή Ιταλίδα τραγουδίστρια, έκανε ένα εξώφυλλο. Και είχε βγει με γέννη, είχε βάλει, ξέρετε, με Photoshop και αυτά, πιασμένο το μαλλί της πίσω. Γιατί η Μίνα είναι μια εναλλακτική τραγουδίστρια, μια τραγουδίστρια που είπε πολλά μέσα από τα τραγούδια της και για την ομοφιλοφιλία και για τον έρωτα στα άκρα. Λοιπόν, και ήταν μια γυναίκα που δεν φοβήθηκε να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν καταλαβαίνω τις αντιδράσεις, τις φοβερές το 2014 για έναν άνθρωπο που είναι άντρας, που φοράει γένια, να θελήσει να βάλει και ξέρω εγώ μαλλιά και μια περούκα και φαντάζομαι και στην υπόλοιπη του καριέρα πρέπει να έχει κάνει drag queen shows, έτσι. Μία drag queen λοιπόν που... Στη Σερβία θέλουν να την κάψουν σαν την Ζαντάρκα, έτσι. Θεωρούν ας πούμε ότι οι καταστροφές οφείλονται όλες στην Κοντσίτα. Βγήκε ο Πατριάρχης της Σερβίας. Εδώ στην Κύπρο να δείτε τι γίνεται τώρα, για την gay parade που γίνεται μεθαύριο, τι αντιδράσεις είχε. Ο ρατσισμός δεν έχει όρια. Πρώτα απ' όλα να δηλώσω ότι είμαι χριστιανή με τον τρόπο που θέλω εγώ και πιστεύω και αισθάνομαι αυτήν την επαφή μου με το Θεό μου, με το Θεό, με τη φύση μου, με κάτι που με κάνει να ισορροπώ στη ζωή μου και να είμαι καλός άνθρωπος και να μην πειράζω κανέναν, που είναι και η αρχή της ελευθερίας. Από εκεί και πέρα έλεγε ο Ολυμπία Δουκάκης και μόνο η ερώτηση που τίθεται απέναντι στο τι είπε η Εκκλησία είναι προσβλητική. Η ομοφιλοφιλία είναι ακόμα μια κατάσταση φυσική, έτσι. Κατά τη γνώμη μου, να το προσθέσω. Γιατί μπορεί κάποιοι να πούνε τώρα τι μας λες ρε Βύση. Ας πούνε τι μας λες ρε Βύση. Εγώ το θεωρώ φυσικό. Στην Κύπρο θέλω να πάω και θα στηρίξω την παρέλαση που γίνεται. Θα εμφανιστείς εκεί? Όχι, έχεις άλλη? Ναι, με τα παιδιά, γιατί με καλέσανε και μου είναι το βρίσκω πολύ σημαντικό για μένα, ειδικά έτσι όπως ετέθη. Και αντέδρασαν άνθρωποι πολύ σημαντικοί ανά τον κόσμο. Υπήρξαν αντιδράσεις απέναντι στην αντίδραση αυτή της Εκκλησίας που είπε το δραματικό, το εγκληματικό ότι η ομοφιλοφιλία είναι sickness, αρρώστια, όπως είναι η παιδοφιλία. Απαράδεκτο. Απαράδεκτο, ειδικά από ανθρώπους που διδάσκουν την αγάπη, ξέρω εγώ, και θα έπρεπε να μας οδηγούν στην αγάπη. Τι γίνεται με τον εγγονό σου? Παιδιά, είναι 8 μηνών και στέκεται ο άτιμος. Στέκεται στα πόδια του, είναι έτοιμος να περπατήσει. Και να τραγουδήσει, Του αρέσει πάρα πολύ το τραγούδι, έχω να σας πω. Θα μου πείτε, δεν ξέρω και ποιο παιδάκι δεν θα... όχι, υπάρχουν και διάφορα απέναντι στη μουσική, φαντάζομαι. Αυτός λοιπόν με το που του τραγουδάω με κοιτάει προσιλωμένος πάνω μου, στα μάτια μου, στο στόμα μου, κοιτάει πώς κινώ το στόμα μου και του αρέσει πάρα πολύ η μελωδία και χαμογελάει αμέσως, αβίαστα. Η Σοφία κιόλας και παντρεμένη, έτσι τώρα, βέβαια, μας έστειλε φωτογραφίες, μας τα έστειλε το γάμο της. Θα παντρευτεί με θρησκευτικό? Τώρα για να ξέρω, εγώ ρωτάω. Δεν ξέρω. Κοίταξτε, τα παιδιά αυτά δεν θέλω να πω ότι είναι εναντίον του γάμου, αλλά δεν είναι και οι φανατικοί, ξέρεις, πάμε να παντρευτούμε οπωσδήποτε, γιατί μόνο αυτό επιβεβαιώνει και σφραγίζει τη σχέση μας. Αλλά μια μέρα καλή, ρομαντικά,
βρεθήκαν εκεί πέρα και είπανε πάμε να παντρευτούμε. Τώρα, αν αυτό το ακολουθήσει και ένας θρησκευτικός γάμος, γιατί όχι. Θα σε δούμε στο Voice που θέλουμε πάρα πολύ να σε δούμε. Όχι, και δεν είμαι εναντίον αυτών των πραγμάτων. Καθόλου. Εγώ τα διασκεδάζω αυτά τα παιχνίδια και ειδικά το Voice μου άρεσε. Δεν έχω το χρόνο, δεν θέλω να κουράζομαι σε πράγματα που η φωνή μου, πώς να σας πω, πρέπει να είναι σωστή για ειδικά το καινούριο που ετοιμάζει ο Νίκος. Είναι τόσο απαιτητικό που δεν με παίρνει να τρέχω από εδώ και από εκεί. Ειλικρινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ρωτήσω αν είσαι ερωτευμένη, την κλασική ερώτηση δεν γίνεται. Όχι. Παραπάνω από τον Νίκο Junior με τι. Δεν είπα. Πρέπει να ξεπεράσει πια κανείς τον Νίκο Junior.